Καλώς ήρθατε. Ένας αγώνας ακόμα για το έπαθλο και νομίζω ότι το έπαθλο σήμερα όταν θα σας το αναφέρω είμαι σίγουρος ότι θα γελάσετε και ότι θα χαρείτε. Είναι μια δοκιμασία για 2 ζευγάρια από κάθε ομάδα. Σύνολο δηλαδή 4 άτομα από κάθε ομάδα. Την επιλογή των παικτών την έχετε κάνει στην παραλία σας και έτσι μόνοι σας βγάλατε ποιοι θα έπρεπε να έρθουν. Είμαστε λοιπόν σε μια δοκιμασία που θα πρέπει να φύγετε από την πλατφόρμα αυτή 2 άτομα, μία γυναίκα από τη μία ομάδα, μία γυναίκα από την άλλη, να βουτήξετε στη θάλασσα, να ανεβείτε τη σκάλα στο κατάρτι που βλέπετε, να πιαστείτε από την αλυσίδα. Όταν θα πιάσετε το ξυλάκι, ο καθένας ένα ξυλάκι από εσάς, μπορείτε να πηδήξετε από εκείνο το σημείο στη θάλασσα ή να κατεβείτε από τη σκάλα, να ξαναανεβείτε στην πλατφόρμα που είμαστε, να αφήσετε το ξυλάκι στις τρύπες που έχετε εδώ μπροστά σας και εκείνη τη στιγμή φεύγει ο επόμενος. Είναι κάτι δηλαδή σαν σκυταλοδρομία. Όταν μπουν 4 ξυλάκια, που σημαίνει ότι και οι 4 παίκτες από κάποια ομάδα έχουν έρθει εδώ, σημαίνει και η λήξη του αγώνα, η πιο γρήγορη ομάδα είναι και η νικήτρια. Αυτή λοιπόν είναι η σημερινή δοκιμασία. Τώρα λοιπόν πρέπει να σας πω για το έπαθλο. Όλο αυτό το καιρό που βρισκόσασταν εδώ, στην Ελλάδα συμβαίνουν απίστευτα πράγματα σε ό,τι αφορά τον αθλητισμό. Η Ελλάδα έκανε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, η εθνική ομάδα ποδοσφαίρου στην Πορτογαλία, νικούσε συνεχώς και έφτασε μέχρι τον τελικό. Το τι συνέβη βέβαια στον τελικό υπάρχει εδώ πέρα μέσα. Εδώ λοιπόν μέσα είναι ο τελικός του Ευρωπαϊκού Κυπέλου Ποδοσφαίρου του 2004. Με ποιον έπαιξε και τι έγινε θα το μάθει η ομάδα που θα κερδίσει. Πρέπει να σας πω ότι αυτή η κασέτα συνοδεύεται, μια και στην παραλία σας δεν θα έρθει μόνη της, θα έρθει με ένα πολύ ωραίο βίντεο βέβαια, μια μεγάλη τηλεόραση έγχρωμη, πολλά αναψυκτικά, πατατάκια, μπισκότα, μπύρες. Θα ήθελα να φανταστείτε τον εαυτό σας όπως ακριβώς θα ήσασταν στο σπίτι σας και θα παρακολουθούσατε αυτόν τον αγώνα. Αυτό ακριβώς θα συμβεί και στην παραλία της νικήτριας ομάδας. Λοιπόν, εγώ είμαι έτοιμος. Πάρτε τις θέσεις σας να πάρω και εγώ τη δικιά μου. Αρχίζω την αντίστροφη μέτρηση. 3, 2, 1, δικό σας! Μπράβο Νίκο, μπράβο Νίκο! Καλά πας Μανώλη, καλά πας! Δύο μπράβο Νίκο, πήγε πρώτος, πήγε! Πήγε,
Μελίνα, φύγε Μελίνα. Γρήγορα, έλα. Έλα μωρό μου, έλα αγάπη μου, έλα. Πάμε Μελίνα, πάμε Μελίνα, άστα στα μετά. Ένα, όπως είπαμε. Προχωρά. Πιο γρήγορα. Μπράβο. Πάμε Μελίνα, πάμε. Έλα μωρό, είσαι τένι. Πάμε Μελίνα, πάμε Μελίνα. Έλα ναι. Έλα Μελίνα, πάμε, πιάστε. Μπράβο. Πάμε Μελίνα. Μπράβο, πάρε και πίτα. Φύγε. Μπράβο. Φύγε, φύγε. Έλα, Μελινάρα, έλα. Γρήγορα Μελίνα, γρήγορα Μελίνα. Γρήγορα Μελίνα. Γρήγορα Μελίνα, γρήγορα Μελίνα. Γρήγορα Μελίνα. Έλα, Παύλο. Φύγε, Γιώργο. Μπράβο, Παύλο. Είναι καταπληκτικό. Πρέπει να σας πω ότι ανατρίχιασα στο τέλος. Για 1/10 του δευτερολέπτου δηλαδή. 1/10 του δευτερολέπτου. Φτάσατε και οι δύο από τις πιο συγκλονιστικές μονομαχίες. Είναι απίστευτο. Πρέπει να σας δώσω συγχαρητήρια όλους σας. Δυστυχώς αυτό το έπαθλο πάει μόνο σε μια ομάδα. Αυτή η κασέτα πηγαίνει στους νότιους. Πολύ σύντομα θα σας έρθει στην παραλία τηλεόραση, βίντεο και όλα αυτά που θα σας κάνουν να περάσετε ένα πολύ όμορφο βράδυ. Όλα αυτά που είπαμε, αναψυκτικά, μπύρες, πατατάκια, για να απολαύσετε τον τελικό του Ευρωπαϊκού Κυπέλλου Ποδοσφαίρου του 2004. Μέχρι τότε, σας χαιρετώ όλους και θα τα πούμε στον επόμενο αγώνα της Ασσυλίας. Να είστε καλά.